πρώτη μεγάλη ευκαιρία της ΑΕΚ στο παιχνίδι εδώ με τον Σκόκο και τον Καφέ. Αγωνία στο κεντρινό μαυροπάγκο. Λογικό είναι. Και νέα σέντρα ο Μαντούκα, το έκανε τον γκολ. Στο πέσεντρες προς την περιοχή. Εδώ με το Μαντούκα. Πολύ δύσκολο. Μάγεβης απέσυρε και την... Και ο Μακριά εκτελέστηκε επικίνδυνα αυτό το φάουλ, είναι κόρνερ, καθώς κάνει επέμβαση ο Σάχα στο... Τρέχει ο Σκόκο, εποφελείται. Την ευκαιρία εδώ για την ΑΕΚ να κλειδώσει την πρόκριση με το Σκόκο στο τετατέτ. Πέρασε την μπάλα από πάνω, 2-0 πίσω για να προστατεύσει αυτό το 1-0 και τους Ρουμάνους να έχουν την κλασικότερη ευκαιρία τους πριν από το δεύτερο γκολ εδώ του Νάτσο Σκόκο, που δεν έδωσε κανένα περιθώριο στον Κούτσιακ. Από εκείνη τη στιγμή και μετά αυτό που λέει στον Λίσανδρο Γεωργαμλή για να μεταφέρει στους παίκτες είναι να κρατούν περισσότερο την μπάλα στην κατοχή τους. Σκόκο σε θέση για γκολ είναι εδώ, 3-0. Να σημαδέψει την εστία και να πετύχει το